ποια σώματα σχηματίζουν και ποια δεν σχηματίζουν σκιά? Τι θα παρατηρήσουμε στις σκιές ενός βάζου από άχρωμο γυαλί και ενός κεραμικού αν τα τοποθετήσουμε έξω στην αυλή? Το διαφανές βάζο δεν σχηματίζει σκιά. Γιατί πιστεύεις ότι συμβαίνει αυτό? Τι φταίει? Φταίει η θέση του? Φταίει το χρώμα του? Φταίει το φως που περνά από μέσα του? Αλλάξαμε τις θέσεις των βάζων, τοποθετώντας το διαφανές βάζο στη θέση του κεραμικού. Αλλά το διαφανές βάζο πάλι δεν έχει σκιά. Άρα το ότι λείπει η σκιά του βάζου δεν έχει σχέση με τη θέση του. Τοποθετούμε ένα βάζο άσπρου χρώματος και παρατηρούμε ότι έχει σκιά. Άρα το ότι λείπει η σκιά του βάζου δεν έχει σχέση με το ανοιχτό ή σκούρο χρώμα του. Τοποθετούμε ένα διαφορετικό διαφανές βάζο και παρατηρούμε ότι ούτε αυτό έχει σκιά. Άρα το ότι λείπει η σκιά του βάζου έχει σχέση με το αν το βάζο αφήνει το φως να περάσει από μέσα του. Τα σώματα που αφήνουν το φως να περάσει από μέσα τους δεν σχηματίζουν σκιά. Τα σώματα που δεν αφήνουν το φως να περάσει από μέσα τους σχηματίζουν σκιές. Τα σώματα που μας αφήνουν να δούμε από μέσα τους δεν σχηματίζουν σκιά. Τα σώματα που δεν μας αφήνουν να δούμε από μέσα τους σχηματίζουν σκιά.